Μελομακάρονα. Τα Χριστούγεννα οι περισσότεροι τα έχουμε συνδυάσει με αυτά. Σας έχω παραδοσιακή συνταγή με ελαιόλαδο που είμαι σίγουρη πως θα σας ενθουσιάσει. Τραγανά απ' έξω, μελωμένα μέχρι την καρδιά τους, που μένουν φρέσκα για μέρες, με εγγύηση επιτυχίας. Αν σας αρέσει η συνταγή, κάντε ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου, βάλτε ποδιά, πάμε κουζίνα και ξεκινάμε. Θα χρειαστούμε για το σιρόπι 600 γραμμάρια νερό, 750 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική, ένα ξυλάκι κανέλας και αφήνουμε να βράσει σε δυνατή φωτιά για 5 λεπτά. Μετά από 5 λεπτά σβήνουμε τη φωτιά και προσθέτουμε 2 κουταλιές της σούπας γεμάτες μέλι. Ανακατεύουμε μέχρι να διαλυθεί και αφήνουμε να κρυώσει πολύ καλά. Για τη ζύμη, σε ένα μεγάλο μπολ προσθέτουμε 125 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική, 250 ml φρέσκο χυμό πορτοκάλι, δύο μεγάλες κουταλιές της σούπας μέλι, ...250 ml ελαιόλαδο, και ανακατεύουμε καλά μέχρι να διαλυθεί η ζάχαρη. Στη συνέχεια προσθέτουμε το ξύσμα από ένα ολόκληρο ακέρωτο πορτοκάλι, ένα γεμάτο κουταλάκι του γλυκού κανέλα, ένα τέταρτο κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο και ανακατεύουμε μέχρι να ενωθούν όλα τα υλικά μαζί. Στη συνέχεια κοσκινίζουμε 500 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 190 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό, και αφού κοσκινήσουμε περίπου τη μισή ποσότητα, προσθέτουμε μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα μαγειρική, και ένα κουταλάκι γεμάτο του γλυκού αμμονία. Τα κοσκινίζουμε όλα μαζί και με μία σπάτουλα ανακατεύουμε μέχρι να έχουμε μία ζύμη. Σε αυτό το σημείο θα χρησιμοποιήσουμε το χέρι μας για να ανακατέψουμε όλα τα υλικά καλά μαζί και να πάρουμε και το αλεύρι γύρω από τα τυχώματα του μπολ. Σε αυτό το σημείο η ζύμη είναι έτοιμη. Δώστε της 5 λεπτά χρόνο να απορροφήσει το σιμιγδάλι και να το αποτέλεσμα. Δεν κολλάει στα χέρια και είναι έτοιμη να την πλάσουμε. Και θα χρειαστούμε ένα ταψάκι του φούρνου με λαδόκολλα και φυσικά έναν τρίφτη κουζίνας για να κάνουμε ένα υπέροχο σχέδιο. Παίρνουμε 20 γραμμάρια ζύμης, προσοχή μην πάρετε περισσότερο γιατί φουσκώνουν και γίνονται πολύ μεγάλα μετά. Πατάμε, γυρίζουμε και έτοιμα. Συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία
για όλα τα μελομακάρονα που η δόση μας βγάζει 60 τεμάχια. Καλό είναι να κάνουμε ταψί-ταψί, γιατί βγάζει περίπου 2 ταψιά της κουζίνας, και να ψήσουμε ξεχωριστά στους 170 βαθμούς Κελσίου 20 με 22 λεπτά ανάλογα το μέγεθος και τον φούρνο. Συνεχίζουμε τώρα με κρύο σιρόπι και ένα σουρωτήρι, και όπως είναι καυτά από τον φούρνο, βλέπετε τι ωραίο χρώμα έχουν. Βουτάμε απευθείας στο κρύο σιρόπι. Είναι πολύ σημαντικό να είναι παγωμένο το σιρόπι μας και πολύ ζεστά τα μελομακάρονα, για να μείνουν τραγανά απ' έξω και να μελώσουν μέχρι την καρδιά τους. 10 έως 12 δευτερόλεπτα τα βουτάμε στο σιρόπι και έπειτα στραγγίζουμε στο σουρωτήρι. Κάνουμε το ίδιο και για τα 2 ταψάκια και το σιρόπι θα σας βγάλει ακριβώς. Και κοιτάξτε αποτέλεσμα. Τραγανά απ' έξω, μελωμένα αφράτα και μαλακά μέχρι το κέντρο. Και σειρά έχει το σερβίρισμα. Μια ωραία πιατέλα, λίγο μέλι αν θέλουμε κάτω, και βάζουμε τα μελομακάρονα στη σειρά. Μπόλικο μελάκι από πάνω, και θα χρειαστούμε και περίπου 100 γραμμάρια αλεσμένα καρύδια για να στολίσουν όμορφα τα μελομακάρονά μας. Τα πιο νόστιμα και εύκολα μελομακάρονα είναι έτοιμα. Καλές γιορτές με υγεία, ευτυχία και χαρά σε όλους.